Να σε καλά, παντρευτήκαμε. Πάει, τελείωσε. Σκέφτηκες. Ήταν πολύ καλή η ώρα. Το σκέφτηκες. Πάρα πολύ καλά. Δεν κάνω τίποτα χωρίς να υπάρχει συγκεκριμένο σχέδιο. Α, ήταν σχέδιο. Το είχα οργανώσει. Ήταν σχέδιο. Τώρα το είχα οργανώσει, το έχει οργανώσει, δεν ξέρω. Αλλά... Πόσο μικρό, τι τον ήθελε το γάμο, ρε φιλέ. Μεγάλο είμαι. Τι μικρό, νομίζουν όλοι. 24. Είναι έγκυο η μπαμπά. Ξέρει κάτι που δεν ξέρω. Δεν συμβαρά. Αυτό είναι αλήθεια. Ελπίζω εγώ. Ποτέ δεν μπορεί να βάλει το χέρι σου στη φωτιά. Δεν μου κάνει. Ξέρω πάντως ότι δεν είναι έγκυο. Αυτό μπορώ να το πω. Ναι, αυτό μπορώ να το πω. Θέλει παιδάκι. Θα ήθελα όμω να είναι έγκυο. Θέλω παιδάκι. Θέλω αρκετά παιδάκια. Κάνετε. Αλλά άλλο να θέλεις και άλλο να... Εσύ, ας πούμε, θέλεις παιδάκια. Ναι. Ναι. Προφανώς και δεν μπορείς να τα παραγγείλεις. Αλλά ναι, πώς, ένα θα ήθελες. Φαντάζεσαι να το κάνεις τώρα, να παίζεις με το δικό μου, άμα κάνω κι εγώ τώρα στα κοντά. Τι καλό που θα είναι. Εσύ παντρεύτηκες. Τι? Εσύ παντρεύτηκες. Αυτό τι είπα να παίζει... Ναι, το εγώ παιδάκι... πρέπει να παντρευτώ, πρέπει... Πρέπει να παντρευτείς. Έτσι θα κάνει το παιδί. Πρέπει, να παντρευτείς. 2 μέτρα γυναίκα τώρα είναι δυνατόν να δεν. Πώς είσαι? Είμαι πάρα πολύ καλά. Είμαι πολύ χαρούμενος. Ολοκληρώθηκε αυτό το μεγάλο project του γάμου. Τώρα έχουμε άλλα καινούργια project εδώ. Sky. Είσαι τόσο καλός. Αυτά ήταν τα πληρωμένα. Ναι. Δηλαδή, ας πούμε, γίνεσαι και κακός. Γιατί έχουμε δει το ένα σου προφίλ μέχρι στιγμή. Ότι είσαι πολύ καλό παιδί. Ούτε. Έχω ένα προφίλ που λέω τώρα είμαι το καλό παιδί, ούτε έχω ένα προφίλ που είμαι το καλό παιδί. I am who I am. Το αν αυτό είναι καλό ή κακό, δηλαδή, το κρίνουν οι γύρω μου. Τσαντίζεσαι ποτέ, τα παίρνεις και τι σε κάνει να βγαίνεις από τα ρούχα σου? Όχι. Δεν τσαντίζομαι ποτέ, δεν τα παίρνω ποτέ. Πραγματικά σκέφτομαι πάντα με μαθηματική ακρίβεια την επόμενη μου κίνηση. Και αυτό, το γεγονός ότι δηλαδή εφαρμόζω την κοινή λογική σε όλες μου τις αποφάσεις και τις καταστάσεις. Δεν με βγάζει έξω από τα ρούχα μου. Δεν βάζει συνέστημα. Βάζω. Αλλά συνήθως υπερτερεί η κοινή λογική. Όταν ήρθε ο Λιανός, λένε ότι ξύνησες εσύ στο Survivor. Όχι. Τώρα μην είναι περίεργος. Μην βάλεις τώρα να τα λέω τώρα μπροστά στην κάμερα. Σου πήρε την έννοια. Μας πήρε παραλίγο να μας πάρει τώρα τη δουλειά. Σου την πέφτουν οι γυναίκες? Ποτέ. Τώρα βλέπουν τη Βέρα και πάει. Ό,τι πέσει. Θα τη φοράς τη Βέρα στο Survivor. Πάντα. Η Βέρα, ξέρεις. Μα γι' αυτό. Στο Survivor μόνο βγαίνει εύκολα, πριν να τη στενέψω λίγο. Είσαι πολύ γλυκούλη. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.